Θυμάμαι όταν είχα πρωτοπάει στην Κάλιαρη, μου λέγανε ότι ο αδερφός είναι ο Μανολάς. Του έλεγα, παιδιά, όχι. Θέλω να σε ρωτήσω στα ίσα, έτσι. Νιώθεις αδικία που δεν είσαι στην Εθνική? Ναι, μεγάλη. Μπάμπαρε, μου λέει λίγο. Του λέω τι. Μου λέει, θα πάρεις, μου λέει τα μάξι, μου λέει, οδηγείς. Του λέω, κάτσε ρε, Ραφίκ, του λέω. Πώς θα δεις, δεν έχω δίπλωμα. Έλα, μου λέει, μη φοβάσαι. Με σούτ έχεις σπάσει χέρι. Τρεις φορές. Τόσο δυνατό. Τρεις φορές. Πάντα όταν ήταν να παίξουμε στις προπονήσεις ένα εναντίον ενός, ότι έκανα κάποιες φορές σταυρό μου. Άρα σε έχει γλεντήσει συλλογικά. Ναι, ναι, όχι μόνο εμένα, κι άλλους. Ποια ομάδα θα σε ενέπινε περισσότερο αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Και είμαστε τώρα 2 λεπτά και τσακωνόμαστε ποιος θα κάνει το φάουλ. Και του λέω εντάξει, κάτω εσύ άντε. Εκείνη τη στιγμή έλεγα τα πάντα από μέσα μου. Ναι, αλλά θες να το βάλει όμως. Εννοείται ότι θέλω. Ναι. Αλλά αν δεν το βάλει. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Και μου κάνει λίγο. Άκου αυτό το τραγούδι. Περιμένω εγώ να μου βάλει κάποιο τραγούδι, ξέρεις, κάποιο σέρβικο. Και μου βάζεις ό,τι βολάνει και ξεκινάει και μου τραγουδάει ό,τι βολάνει.